Όπως βλέπετε έχω αρκετούτσικα πράγματα και θα το δεχτώ αυτό που μου στείλε και πάμε να δούμε αν μπορώ. Για κάποιο λόγο, παιδιά, δεν με αφήνει εδώ στο market να πάρω αυτό, αλλά θα πάρω το free και για να δούμε τι θα πετύχουμε. 81, καλό από free, 81 είναι πολύ καλό. Ναι, και πάμε να δούμε τι έχουμε να πάρουμε. Έχουμε αυτό εδώ free. Δεν πειράζει, καλό ήτανε. Ναι, και θα πάρουμε από εδώ και για να δούμε τι θα πετύχουμε. Δεν πειράζει, πετύχαμε 2,87. Ναι, ξανανοίγουμε. 2,87 πάλι. Ξανανοίγουμε. Ξανά 87, περίεργο αυτό. Και πήραμε τον τερματοφύλακα για να τον πουλήσουμε. Πάμε εδώ στο market. Για κάποιο λόγο δεν με αφήνει να το πουλήσω, αλλά θα σας δείξω λίγο την ομάδα μου. Και τώρα προσπαθώ να πάρω καλό left wing και right wing. Από το 1 στο 10 όσο βαθμολογείτε την ομάδα μου. Γράψτε κάτω στα σχόλια, σας παρακαλώ. Και πάμε να ανοίξουμε μερικά πακέτα. Πάμε να ανοίξουμε από εδώ το free πρώτα. Μακάρι να πετύχουμε Γιαμάλ. Και πετύχαμε κατά παιχτή, συγγνώμη για τη λέξη, αλλά όντως. Το ανοίγουμε και... Και θα δούμε εδώ τι έχει για να πάρουμε. Να βάλω μισό λεπτό, παιδιά, να βάλω λίγα λεφτά. Δεν πειράζει, παιδιά, τελικά δεν τα έβαλε. Και πάμε να δούμε εδώ πέρα τι μπορούμε να πάρουμε. Εδώ πέρα δεν μπορούμε να πάρουμε τώρα κάτι αυτή τη στιγμή, αλλά τέλος πάντων.
Πάμε εδώ. Πάμε να δούμε. Και θα πάρουμε εδώ τα free. Παιδιά, συγγνώμη για την καθυστέρηση. Και εδώ πέρα θα ανοίξουμε ένα πακέτο και... Οπότε παιδιά, πάμε να δούμε εδώ τι έχει. Θα αγοράσουμε 2 τέτοια με 25, με 50 και θα πετύχουμε κάτι καλό, 80 και εντάξει, δεν ήταν σχετικά καλά, αλλά τέλος πάντων. Παιδιά, θα σας δείξω εδώ πέρα τις αλλαγές μου. Έκανα λίγο μια βλακεία, αλλά δεν πειράζει. Δεν έπρεπε να το κάνω. Και θα βγάλω το τέτοιο για τον Σέρχιο Κάνος. Και τώρα πάμε να κάνουμε και αυτόν αλλαγή. Ένα καλό ride win δεν έχω ποτέ. Άρα αυτό.